Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας, πώς νιώθει για σένα σήμερα, πώς άραγε, εσείς επιλέγετε και εγώ θα σας απαντήσω. Λευκός χαλαζίας, αμέθιστος, ροζ χαλαζίας. Για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε. Μάλιστα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη καρτούλα, εδώ έχουμε μία δύσκολη υπόθεση. Πραγματικά δύσκολη υπόθεση, γιατί έχουμε μία κάρτα απώλειας. Προς Θεού, όχι φυσικής απώλειας. Κυρίως έχει να κάνει με οικονομική απώλεια. Όμως είναι μια κάρτα που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά και σε αισθηματικά ανοίγματα για τον λόγο του ότι δηλώνει κάποιες καταστάσεις πολύ συγκεκριμένες. Μπορεί λοιπόν να αναφέρεται σε μια σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Δεν είναι αποδεκτή. Μπορεί και από τις οικογένειες. Επίσης, άρα προφανώς αυτή η κάρτα απευθύνεται σε εσάς που είστε σε μια τέτοια σχέση ή δεν είστε σε μια τέτοια σχέση και θέλετε να δείτε πώς αισθάνεται και η άλλη πλευρά. Και βεβαίως η άλλη ερμηνεία της κάρτας, αναφορικά με τα ερωτικά, έχει να κάνει με την απόρριψη. Έχουμε εδώ την κάρτα του παρήσακτου, του ανθρώπου δηλαδή που νιώθει ότι τον έχουν απομονώσει και τον έχουν διώξει. Οπότε σε κάθε περίπτωση εδώ έχουμε, όπως το είπα, μία δύσκολη κατάσταση. Προφανώς για να εμφανιστεί αυτή η κάρτα είναι αυτό που μπαίνει μπροστά. Καλά, δεν συζητώ την περίπτωση της απόρριψης, έτσι, γιατί προφανώς για κάποιον σημαντικό λόγο το έχετε κάνει αυτό. Μιλάω για την περίπτωση της μη κοινωνικά, θρησκευτικά κλπ. Αποδεκτής σχέσης. Αυτό είναι που έχει ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει μπροστά του και προφανώς η δυσκολία όλη αυτή, έτσι. Και το πώς θα αντιμετωπιστεί η κατάσταση και αν υπάρχει κάποια λύση. Υπάρχει λοιπόν αυτός ο προβληματισμός πάρα πολύ έντονα, ο οποίος αυτή τη στιγμή τουλάχιστον δεν αφήνει περιθώρια συναισθημάτων. Αυτά. Δεύτερη καρτούλα. Wow. Wow όμως. Βασιλιάς Κούπα. Τι γίνεται εδώ, τέλεια. Λοιπόν, Βασιλιάς Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Πέρα όμως από τα ζώδια, γιατί εγώ δεν είμαι αστρολόγος, έχουμε εδώ το βασιλιά της αγάπης, της αληθινής αγάπης, της αγάπης που είναι θεραπευτική. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Και πραγματικά εύχομαι ολόψυχα όλες και όλοι όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα να ισχύει αυτή η κάρτα για τα συναισθήματα του ανθρώπου που έχετε ρωτήσει. Γιατί έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, ήρεμες ενέργειες. Δεν του αρέσουν οι εντάσεις, καθόλου. Είναι ευαίσθητος, είναι τρυφερός, είναι ρομαντικός, είναι καλλιτεχνική φύση επίσης, είναι ειρηνοποιός. Πάντοτε θέλει να λύνει τις όποιες διαφορές και να συμπαραστέκεται και να στηρίζει συναισθηματικά
τους αγαπημένους του και ίσως και όχι, έτσι, και πιο έξω απλώνεται και στον υπόλοιπο περίγυρό του απλώνεται όλο αυτό το συναίσθημα, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο, πολύ σημαντικό και απαραίτητο στις εποχές που ζούμε, που υπάρχει μία ένταση, πολύ μεγάλη ένταση και άγχος και αγωνίες. Εδώ λοιπόν όλα αυτά ηρεμούν, γαληνεύουν, ακριβώς εξαιτίας αυτού του υπέροχου συναισθήματος και της συμπεριφοράς που έχει ο συγκεκριμένος βασιλιάς απέναντι στους ανθρώπους. Και φυσικά για τους κυρίους της παρέας, αντίστοιχα εδώ πάμε στη βασίλισσα, έτσι. Οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φύλλο και είναι βοηθητικές προς εμάς. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε, μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία καρτούλα η οποία, να τη ξαναδείξω γιατί δεν... Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, κάποιος έχει γυρίσει την πλάτη και φεύγει. Όμως, επειδή έχουμε κούπες εδώ, φυσικά και υπάρχει συναίσθημα. Είναι μία απόφαση που πήρε ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει, την οποία πήρε με πολύ μεγάλη δυσκολία. Δεν ήταν κάτι που το έκανε έτσι αλόγιστα. Προβληματίστηκε, στεναχωρήθηκε. Επίσης να ξέρετε ότι σας σκέφτεται διαρκώς. Δηλαδή δεν είναι μια κατάσταση που ξαφνικά ας πούμε ξύπνησε ένα πρωί και είπε εγώ τώρα φεύγω. Όχι, σε καμία περίπτωση δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Αυτή η απόφαση πάρθηκε μέσα από έναν πολύ έντονο προβληματισμό και δυσκολία μπορώ να πω, και ακριβώς γι' αυτό το λόγο υπάρχει έντονη εστίαση σε εσάς, σας σκέφτεται πάρα πολύ, έχει συναισθήματα θλίψης, ενοχών πιθανότατα, καθώς επίσης και πικρίας. Τι κρίμα που δεν μπορέσαμε να είμαστε μαζί έτσι όπως το θέλαμε. Είναι έτσι τόσο πολύ έντονο αυτό το τι έχει αφήσει πίσω του, εσάς δηλαδή, που πραγματικά έχει πολύ μεγάλη επιρροή στη ζωή του αυτή τη στιγμή ή στη ζωή της για τους κυρίους της παρέας, έτσι. Πολύ έντονη εστίαση εκεί, σε εσάς η σκέψη, το συναίσθημα, όπως σας είπα πιθανότατα και ενοχές. Τώρα, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να ήταν αναγκαίο, δηλαδή, λέω τώρα ένα παράδειγμα, ο άνθρωπος αυτός να έπρεπε να φύγει σε μια άλλη πόλη ή σε μια άλλη χώρα για επαγγελματικές υποχρεώσεις. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις μπορεί άλλοι παράγοντες να εμπόδιζαν αυτή τη σχέση και να τον οδήγησαν ή να την οδήγησαν σε αυτήν την απόφαση. Σε κάθε περίπτωση, το σημαντικό είναι να ξέρετε ότι αν μη τι άλλο σας σκέφτεται πάρα πολύ και πονάει για αυτήν του την αποχώρηση. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.